Η Gregory Leather και Σόπουλος Γ και ΣΥΑ είναι μια εταιρεία με μεγάλη αναγνωρισιμότητα πανελλαδικά, η οποία κατέχει εδώ και πολλά χρόνια μία από τις πρώτες θέσεις στον χώρο της κατασκευής δερμάτινων επενδύσεων και εδρεύει στο δεύτερο χιλιόμετρο Εθνικής Οδού Θεσσαλονίκης Αθηνών σε σύγχρονες εγκαταστάσεις. Η εταιρεία Gregory Leather διαθέτει υπερσύγχρονη μονάδα κατασκευής με εξελιγμένα ηλεκτρονικά μηχανήματα που σε συνδυασμό με το εξειδικευμένο προσωπικό της παράγει δερμάτινα σαλόνια υψηλής ποιότητας. Ο δυναμικός εξοπλισμός της εταιρείας περιλαμβάνει σχεδιασμό πατρών με ηλεκτρονικά μέσα, αυτόματο κοπτήριο δερμάτων τελευταίας τεχνολογίας, επεξεργασία δέρματος σε περφορέ, τρυπητό, ειδικές μηχανές ραφής δέρματος. Η ραγδαία ανάπτυξή της τα τελευταία χρόνια της επέτρεψε να εξοπλιστεί με εξελιγμένα ηλεκτρονικά μέσα σχεδιασμού, κοπής και επεξεργασίας δερμάτων, χρησιμοποιώντας ειδικές μηχανές ραφής τελευταίας τεχνολογίας. Η Gregory Leather, ανταποκρινόμενη στις απαιτήσεις της αγοράς για την παραγωγή ασφαλών και ποιοτικών προϊόντων, κατέχει το πιστοποιητικό TIFISO 9001-2000 που αφορά την ποιότητα υλικών, τον σχεδιασμό και την παραγωγική διαδικασία των δερμάτινων επενδύσεων σαλονιών αυτοκινήτων. Μάλιστα, η εταιρεία βρίσκεται στη διαδικασία απόκτησης του διεθνούς πιστοποιητικού ISO TS 16949-2002 από την DEKRA. Η μείωση των χρόνων παράδοσης και το εξειδικευμένο προσωπικό που σε συνδυασμό με τις χαμηλές τιμές και τα ειδικά προγράμματα για εμπόρους συνιστούν την υπευθυνότητα και την αξιοπιστία της εταιρείας. Το σημείο διαφοροποίησης της Gregory Leather με τους ανταγωνιστές της είναι οι πραγματικά χαμηλές τιμές, σε συνδυασμό με τους γρήγορους χρόνους παράδοσης, η τεχνογνωσία και η υψηλή ποιότητα υπηρεσιών. Αναφέρουμε το παράδειγμα της δυνατότητας της εταιρείας στην παραγωγική διαδικασία που ξεπερνά τα 100 δερμάτινα σαλόνια ανά μήνα. Η Gregory Leather, δίνοντας ιδιαίτερη βαρύτητα στις άρεστες πρώτες ύλες που χρησιμοποιεί, πετυχαίνει άψογο αποτέλεσμα και κάνει το σαλόνι του αυτοκινήτου σας υψηλής αισθητικής. Η Gregory Leather έχει την ιδανικότερη after sales εξυπηρέτηση του πελάτη. Διαθέτει ειδικά προϊόντα συντήρησης για τη μακροζωία στο δέρμα, εξασφαλίζοντας τη γρήγορη και οικονομική αποκατάστασή τους, καθώς και 3 χρόνια εγγύηση σε φυσιολογική φθορά του προϊόντος. Συνεχίζοντας την αναβάθμιση των υπηρεσιών της, η Gregory Leather κατασκευάζει στην περιοχή της Σύνδου, σύμφωνα με τις πιο αυστηρές γερμανικές προδιαγραφές, τις νέες πολυτελείς εγκαταστάσεις της εταιρείας 1.500 τετραγωνικών μέτρων, σε μια έκταση 3,5 στρεμμάτων. Η Gregory Leather σας εξασφαλίζει σίγουρη και ποιοτική δουλειά. Think different.